Πείτε μου μια καλή καλημέρα. Καλημέρα. Άλλη μία. Με το 3. 1, 2. Καλημέρα. Ωραία. Και συντονισμένη και ωραία μελωδική. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, παιδιά, εγώ είμαι η Γιάννα. Και έχουμε έρθει εδώ. Χάρηκα, μακάρι να μπορούσα να μάθω όλων τα ονόματα, αλλά επειδή είστε τόσο πολλοί, από το ένα αυτοί θα μπαίνουν, από το άλλο θα βγαίνουν. Δεν θα μπορέσω να τα συγκρατήσω όλα. Μπράβο, λοιπόν. Εγώ λοιπόν είμαι η Γιάννα. Σας το λέω για να ξέρετε ποιον να ακολουθείτε, γιατί μέσα στην έκθεση μπορεί να βρούμε και άλλους μουσιοπαιδαγωγούς. Κάνουμε συναδέλφους μου, δηλαδή κάνουμε την ίδια δουλειά. Και μέσα στην έκθεση θα μάθουμε πράγματα. Γιατί? Για ποιο πράγμα είναι η έκθεση? Για την Ανταρκτική. Γεράκια. Πες. Για την Ανταρκτική. Τι ξέρετε εσείς μέχρι τώρα για την Ανταρκτική? Είναι πολύ ζεστή χώρα. Γεράκια. Ότι είναι πολύ παγωμένη χώρα. Παιδιά, είναι η πιο παγωμένη περιοχή ολόκληρου του πλανήτη μας. Είναι η πιο παγωμένη ήπειρος. Γιατί οι επιστήμονες μας λένε ότι είναι ήπειρος, Ξέρει κανένας να μου πει καμιά άλλη ήπειρο? Ναι. Κεράκια. Πες μου. Πώς? Οκεανία, την πιο δύσκολη ξεκίνησες να μου πεις. Ωραία, Οκεανία. Άλλη. Κεράκια. Εμείς σε ποια ήπειρο είμαστε? Αθήνα. Ευρώπη. Άλλη ήπειρο? Αμερική. Ωραία. Άλλη ήπειρο? Άλλες δύο μας μείνανε. Ασία. Ασία. Και τελευταία, αυτή με τα λιοντάρια. Πόντος. Πόντος. Αφρική. Αφρική. Πάρα πολύ σωστά. Νάτος ο πόντος. Με το που είπαμε την Αφρική πήραμε έναν πόντο. Τέλεια. Λοιπόν, αυτές οι 5 ήπειροι και οι επιστήμονες μας λένε ότι έχουμε άλλη μία ακόμα, την Ανταρκτική. Την πιο παγωμένη από όλες. Παιδιά, όμως να σας πω κάτι. Δεν είναι η μοναδική παγωμένη περιοχή του πλανήτη μας. Υπάρχει και άλλο ένα σημείο. Υπάρχει και άλλο ένα σημείο πάνω στον πλανήτη μας που είναι πολύ πολύ παγωμένο κι αυτό. Ποιο λέτε να είναι? Στην Ανταρκτική είναι ο νότιος. Ο νότιος πόλος είναι στην Ανταρκτική. Ο βόρειος πόλος, όπου είναι από πάνω και είναι η Αρκτική. Παιδιά, να σας πω κάτι, να δω αν θα μπορέσετε να μου λύσετε αυτή την απορία. Οι επιστήμονες λένε ότι η Ανταρκτική, που είναι στο νότιο πόλο, είναι ήπειρος. Η Αρκτική όμως δεν είναι. Γιατί λέτε, ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στην Ανταρκτική και την Αρκτική? Γιατί η Ανταρκτική είναι ήπειρος, ενώ η Αρκτική δεν είναι? Για πες με εσύ. Λείπει το άλμα. Γι' αυτό δεν είναι ήπειρος. Ωραία, χιούμορ έχετε, αλλά πείτε μου λίγο για να σκεφτούμε. Γιατί η Ανταρκτική είναι ήπειρος ενώ η Αρκτική δεν είναι? Να βοηθήσω λίγο. Τι θα βρούμε αν μπορέσουμε να σκάψουμε όλον τον πάγο της Αρκτικής? Της Αρκτικής. Αν μπορούσαμε να σκάψουμε μέχρι κάτω όλο τον πάγο της Αρκτικής θα βρίσκαμε νερό. Αν όμως σκάβαμε όλο τον πάγο της Ανταρκτικής θα βρίσκαμε θα το σκάβαμε τον πάγο. Πιο κάτω από τον πάγο. Τι θα βρίσκαμε? Όχι νερό, όχι θάλασσα, αλλά κάπου το άκουσα. Χώμα, στεριά, ξηρά. Γι' αυτό λοιπόν η Ανταρκτική είναι ένα μεγάλο νησί στο νότιο πόλο και γι' αυτό λέμε ότι είναι μια ξεχωριστή ήπειρο. Αντίθετα η Αρκτική, πάνω εκεί που είναι ο βόρειος πόλος ακριβώς, είναι στην ουσία παγωμένο νερό που επιπλέει στη θάλασσα. Και επίσης, άμα λιώσει, θα γίνει όλο νερό. Και επίσης η Αρκτική είναι μια μεγάλη περιοχή πάνω στο βόρειο πόλο εκεί, δηλαδή είναι μια μεγάλη περιοχή